Η ιδέα ενός προϊσταμένου που δεν είναι άνθρωπος αλλά λογισμικό τεχνητής νοημοσύνης πάβει να ανήκει στη σφαίρα της επιστημονικής φαντασίας. Σύμφωνα με πρόσφατη δημοσκόπηση πανεπιστημίου, ένα αξιοσημείωτο ποσοστό Αμερικανών δηλώνει ανοιχτό στο ενδεχόμενο εργασίας για ένα AI αφεντικό, γεγονός που αναδεικνύει τη σταδιακή μετατόπιση της αντίληψης γύρω από το ρόλο της τεχνολογίας στη διοίκηση ανθρώπινου δυναμικού. Η έρευνα, που πραγματοποιήθηκε σε 1.397 ενήλικες στις Ηνωμένες Πολιτείες, καταγράφει ότι το 15% των συμμετεχόντων θα αποδεχόταν μια θέση εργασίας όπου ο άμεσος προϊστάμενος θα ήταν ένα σύστημα AI, υπεύθυνο για την ανάθεση καθηκόντων και τον καθορισμό χρονοδιαγραμμάτων. Αν και το ποσοστό παραμένει μειοψηφικό, αποτελεί σαφή ένδειξη ότι η τεχνητή νοημοσύνη αρχίζει να γίνεται αποδεκτή όχι μόνο ως εργαλείο, αλλά και ως φορέας λήψης αποφάσεων. Παρά το γεγονός ότι η πλειονότητα των εργαζομένων εξακολουθεί να προτιμά έναν άνθρωπο προϊστάμενο, η χρήση της τεχνητής νοημοσύνης σε διοικητικούς ρόλους αυξάνεται με ταχύς ρυθμούς. Σε πολλές περιπτώσεις, τα συστήματα AI δεν αντικαθιστούν πλήρως τους managers, αλλά αναλαμβάνουν συγκεκριμένες λειτουργίες που μέχρι πρότινος απαιτούσαν ανθρώπινη παρέμβαση. Μεγάλες εταιρείες τεχνολογίας και επιχειρησιακού λογισμικού έχουν ήδη προχωρήσει σε τέτοιες εφαρμογές. Πλατφόρμες όπως η Workday αξιοποιούν έξυπνους ψηφιακούς πράκτορες για τη διαχείριση διαδικασιών όπως οι αναφορές εξόδων, μειώνοντας τη γραφειοκρατία και επιταχύνοντας τη λήψη αποφάσεων. Την ίδια στιγμή, η Amazon επενδύει σε αυτοματοποιημένες ροές εργασίας που αντικαθιστούν παραδοσιακές αρμοδιότητες της μεσαίας διοίκησης. Μια στρατηγική που συνοδεύτηκε από σημαντικές περικοπές θέσεων εργασίας. Ακόμη πιο εντυπωσιακή είναι η περίπτωση της Uber, όπου μηχανικοί δημιούργησαν ένα ψηφιακό μοντέλο του διευθύνοντος συμβούλου, το οποίο χρησιμοποιείται για την προετοιμασία παρουσιάσεων πριν από κρίσιμες συναντήσεις. Η αυξανόμενη υιοθέτηση της τεχνητής νοημοσύνης οδηγεί σε μια βαθύτερη αναδιάρθρωση των εταιρικών ιεραρχιών. Ορισμένοι αναλυτές περιγράφουν αυτή τη μετάβαση ως μεγάλη ισοπαίδωση, καθώς τα ενδιάμεσα επίπεδα διοίκησης τείνουν να περιορίζονται ή ακόμη και να εξαφανίζονται. Σε αυτό το νέο μοντέλο, οι αποφάσεις λαμβάνονται όλο και περισσότερο από αλγορίθμους που βασίζονται σε δεδομένα, μειώνοντας την ανάγκη για ανθρώπινη διαμεσολάβηση. Το αποτέλεσμα είναι πιο επίπεδες οργανωτικές δομές, όπου η πληροφορία ρέει απευθείας και οι διαδικασίες εκτελούνται με μεγαλύτερη ταχύτητα. Παρά τις τεχνολογικές εξελίξεις, η κοινωνία αντιμετωπίζει αυτή τη μετάβαση με επιφυλακτικότητα. Η ίδια έρευνα αποκαλύπτει ότι το 70% των Αμερικανών πιστεύει πως η AI θα μειώσει τις διαθέσιμες θέσεις εργασίας για τους ανθρώπους. Η ανησυχία αυτή είναι ιδιαίτερα έντονη μεταξύ των ήδη εργαζομένων, με το 30% να δηλώνει ότι φοβάται, σε μικρό ή μεγάλο βαθμό, πως η δουλειά του μπορεί να καταστεί περιττή.